Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο Bosch από Volkswagen Golf 3 1995-96 περίπου μοντέλο, το 1600 κυβικά μπενζίνης. Αυτό τον εγκέφαλο θα το ξεκλειδώσω στον πάγκο γιατί έχει κινητοποιηθεί το αυτοκίνητο και δεν παίρνει μπρος. Έχω βγάλει θα διαβάσουμε εδώ πέρα τα δεδομένα από τη μνήμη του. Είναι αρχαίος παλιός επεξεργαστής 27C512. Αυτή ήταν η τεχνολογία των εγκεφάλων με τα chip της δεκαετίας του 90. Χοντρά chip, μικροί επεξεργαστές, μικρότερες ταχύτητες, αλλά μπορώ να πω πιο αξιόπιστα και πιο ανθεκτικά αυτά τα chip τα χοντρά. Είχαμε μεν πιο αργές ταχύτητες και πιο αργούς επεξεργαστές, πολύ μικρές μνήμες. Πάμε να διαβάσουμε το αρχείο τώρα. Εδώ έχω κάνει μια δοκιμή που το διάβασα. Πάμε ξανά να το διαβάσουμε μαζί. 27C512 μνήμη. Διάβασμα. Το διάβασε. Εδώ είναι η μνήμη με τα δεδομένα. Την αποθηκεύω. Έχω κάνει φάκελο για να αποθηκεύσω δεύτερο αρχείο. Και εδώ πέρα είναι που έχουμε το αρχείο που διάβασα νωρίτερα. Το αρχείο αυτό είναι, όπως ανέφερα, μόνο 64 KB. Στα μοντέλα, αυτό είναι του 96, στα μοντέλα 2001-2002 ανέβηκαν από 64 KB στα 512 KB. Στα μοντέλα 2006 ανέβηκαν 1500 KB στα δεδομένα, οι μνήμες δηλαδή που ήταν, και έχουμε φτάσει τώρα 2024 με περίπου μνήμες στα 8000 KB. Είναι όλα τα χαρακτηριστικά λειτουργίας των εγκεφάλων εδώ πέρα μέσα, που ελέγχουν τα πάντα για τη λειτουργία του αυτοκινήτου. Εδώ είναι και οι χάρτες του λειτουργίας. Και εδώ πέρα το έχω ανοίξει. Ήθελα να δω ότι το διάβασμά του ήταν καθαρό. Δηλαδή ο εγκέφαλος έχει το παρακάτω σηριακό νούμερο 037-906-258 και το έκανα μια αναζήτηση εδώ πέρα μέσα στη μνήμη και όντως είναι ένα πολύ καθαρό διάβασμα, αφού το ίδιο το σηριακό το νούμερο επαληθεύεται εδώ πέρα 037-906-258 και σε δεύτερη τιμή πάλι πιο κάτω. Οπότε πάμε να το επεξεργαστώ κατάλληλα για να γίνει κατάρριση immobilizer σε αυτόν τον εγκέφαλο, να ξεκλειδώσω δηλαδή τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Πάμε να το επεξεργαστούμε κατάλληλα και με το Winoles. Ωραία, το έχει εδώ πέρα. Να γίνουν κατάλληλες checksum διορθώσεις. Τέλεια. Έγιναν οι κατάλληλες checksum διορθώσεις εδώ πέρα. Ήδη βρήκε χάρτες, πιθανούς χάρτες στο Winoles για αν θέλουμε να το επεκτείνουμε, να ανεβάσουμε και δύναμη. Πάμε εδώ πέρα να τον εξάγουμε το χάρτη και να το ετοιμάσουμε για να το γράψουμε. Ωραία. Winoles είναι ο Bosch OM29 εγκέφαλος. Checksum. Ok. Bin. Οπότε
Αφού είναι οι κατάλληλες επεξεργασίες, τώρα σε αυτό το χάρτη μας είναι έτοιμος να πάμε να το γράψουμε στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο τώρα. Πάμε να το γράψουμε μια. Ωραία, πάμε να το φορτώσουμε τώρα το αρχείο. Αυτό το αρχείο θα γράψουμε, που το επεξεργαστήκαμε κατάλληλα με το WinOS για να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος. Άνοιγμα. Για να δω, θα είμαστε τυχεροί τώρα αν πατήσω προγραμματισμό να το γράψει και το γράψει με τη μία, γιατί από ό,τι θυμάμαι σε αυτά τα τσιπάκια πρέπει πρώτα να διαγράψω τη μνήμη τους, που έχει εδώ πέρα ένα τζαμάκι. Πρέπει πρώτα από ό,τι θυμάμαι να τα διαγράψω με UVC φως ακτινοβολία για να με αφήσει να το γράψω, αλλά για να κάνουμε ένα δοκιμή αν μας αφήσει να το προγραμματίσω. Προγραμματισμός. Ξεκίνησε η διαδικασία προγραμματισμού. Φαίνεται ότι το γράφει. Θα κάνω και μια επαλήθευση μετά ότι το έγραψε πάλι άψογα, γιατί από ό,τι θυμάμαι στα BB να το failed, οπότε δεν μας αφήνει. Θα πρέπει να καθαρίσω τη μνήμη από το τσιπάκι με UVC φως. Πάμε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία τώρα. Εδώ έχω το τσιπάκι M27 σε 512, είναι η μνήμη flash, η οποία τώρα έσβησα τα παλιά τα δεδομένα και πάμε τώρα να τη διαβάσουμε εδώ πέρα. M27 σε 12, το πολύ γνωστό και ποιοτικό τσιπάκι της ST. Απενεργοποίηση εδώ πέρα και διάβασμα. Ωραία. Αυτό το ότι μας δείχνει ότι είναι όλα F σημαίνει ότι όλα σβήστηκαν από πάνω μέχρι κάτω, και οπότε πάμε τώρα να γράψουμε το αρχείο μας. Ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε προγραμματισμό για να το γράψουμε το αρχείο. Και τώρα το γράφει. Θα δούμε, θα το γράψει επιτυχώς σε 100% και θα το κουμπώσουμε πάνω στον εγκέφαλο για να πάρει μπρος στο Golf το 3. Πολύ ωραία, το έγραψε επιτυχώς. Πάμε να το κουμπώσουμε πάνω στον εγκέφαλο. Και έτοιμο πλέον, κουμπωμένο στη θέση του. Πάμε να βάλουμε μπρος το αυτοκίνητο τώρα.